Να σας καλωσορίσουμε και εμείς στο session Depth versus Growth. Είναι δύο έννοιες οι οποίες μας απασχολούν πάρα πολύ. Απασχολούν σχεδόν στην ημερήσια ατζέντα και την κυβέρνηση αλλά και τους πολίτες. Καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά, το χρέος και η ανάπτυξη παίζουν τόσο σημαντικό ρόλο και βεβαίως πάντα υπό τη σκιά μιας οικονομικής κρίσης, μιας μακράς οικονομικής κρίσης και βεβαίως το υψηλότερο δημοσίου χρέους μεταξύ των χωρών της Ευρωζώνης. Αυτό το οποίο το ακαθόδες, αυτό ζήτημα της βιωσιμότητας του χρέους σε σχέση με την οικονομική ανάπτυξη, μαζί με κάποια άλλα θέματα, πώς είναι δυνατόν με 180% του ΑΕΠ, το δημόσιο χρέος στο ΑΕΠ, και να επιτύχουμε υψηλά πρωτογενή πλεονάσματα, έτσι ώστε να σερβίρουμε αυτό το υψηλό χρέος, καθώς μια άλλη σειρά ζητημάτων σε σχέση με αυτές τις δύο έννοιες θα μας απασχολήσουν στη σημερινή συζήτηση. Να καλωσορίσω τον κύριο Λιάκο Δημήτρη, τον Υφυπουργό παρά τον Πρωθυπουργό και σύμβουλο της κυβέρνησης σε σχέση με τη διαπραγμάτευση με τους θεσμούς και με τα φλέγοντα θέματα της αξιολόγησης και βεβαίως τον Dr. Lars Feld, καθηγητή στο Πανεπιστήμιο του Freiburg και πρόεδρο του Walter Eucken Institute, καθώς και είναι μέλος της Επιτροπής Σοφών της Γερμανικής Κυβέρνησης. Θα υπάρξει μια ολιγόληπτη τοποθέτηση και από τους δύο συνομιλητές μου. Αν μπορούμε πάρα πολύ να κρατήσουμε τον χρόνο, γιατί πρέπει να τηρηθεί αυστηρά ο κανονισμός, υπάρχουν πάρα πολλά μετά sessions τα οποία πρέπει να μην ξεπεράσουν τον χρόνο. Αν μου επιτρέπετε, κύριε Υφυπουργέ, να ξεκινήσουμε τον κύριο Feld, με τον Dr. Feld, μια και είναι φιλοξενούς μας. Κύριε Feld, Dr. Feld, please. Yeah, thank you very much. And apologize that I'm going to speak in English. I cannot speak Greek, so this is my only option for today. First of all, my first remark, in order to show you where I'm coming from and what the positions have been that I have adopted during my work at the German Council of Economic Experts, let me say a few words. This is my first part I wanted to say. I have followed the Eurozone crisis and the Greek crisis in particular, first as a member of a scientific advisory board to the German Federal Finance Ministry. From 2008 until the beginning of 2011, and then as a member of the German Council of Economic Experts since the beginning of 2011. When I was appointed in January 2011, two months before I adopted that position in office, I was proposing in my first interview as an elected member of this council that there should be a restructuring of the Greek debt. And in the summer of 2011, the Council of Economic Experts, then me as a member, we wrote a newspaper article arguing for restructuring. It took quite a while until it was adopted by the Eurozone member states, by the banks, and so on. But in the beginning of 2012, you had one of the largest restructurings in the history of the restructuring since the 19th century, which is called private sector involvement, PSI. When you calculate not only the haircut, but also the change in reprofiling, extension of maturity, lowering of interest rates, and so on, it was one of the largest that we've currently observed. I only think that China and the newly founded USSR in 1917 were larger restructurings in history than the one Greece got, and I think Mexico in the 19th century as well. In the end of 2012, there was the restructuring taking place regarding public creditors. This was also a reprofiling that finally amounted to a larger capital reduction of those creditors. We hoped with these two restructurings that the debt-to-GDP ratios would decline much more markedly and that this decline would be more sustainable across the board. But we didn't observe that when we looked at the data. So when you compare the situation directly after the restructuring, the debt-to-GDP ratio of Greece increased considerably directly afterwards. I have been in favor of the first program package and the second program package to some extent, but one of the
mistakes, in my point of view, in the implementation was, still is, has been that structural reforms were not implemented to the extent necessary and not directly right from the start. So if I could choose such a program for the different countries on a green table, so to speak, from scratch, I would require the structural reforms in a kind of big bang first. This will have also fiscal implications second, and then you will finally have the possibility to consolidate the budget and come up with lower debt to GDP ratios. So look at Spain, for example. There you have the structural reforms in the beginning. This also had some fiscal elements second, and they were able, although they have still deficit to GDP ratios above the 3% that are required in the Stability and Growth Pact, despite these high deficit to GDP ratios, they are able to stabilize the debt to GDP ratio on the other side. So even in that country with relatively high deficit levels, there is a positive effect. When you're talking then second about the debt sustainability, the question is, what do you do in order to increase your economic growth? And one of the misperceptions that I often hear is structural reforms will not do much. They are not sufficient. We need to have a plan. It was just as I listened to one of the previous speakers talking about an economic plan, an economic model for society. I think this is a total misunderstanding of how economic forces are working, how a market economy is working. What you need to do is simply unleash the market forces, and then growth comes without any plan. If you want to attract direct investment, you need to have liberty in economic decision making, the freedom to make choices, that's the important thing. And therefore, structural reforms are there. If you are restricting these freedom of choices, nobody is investing. That's the problem that you finally face in several countries. And therefore, the debt sustainability depends on the one side on some fiscal measures in order to have a more modern fiscal system than Greece currently has. And on the other side, conducting the structural reforms to a larger extent than Greece has done up to that point. It has done something, but given the necessities in order to restructure that economy, there's much more necessary than you currently observe. This is, so to speak, my last remark, the third message I wanted to send to you. When you think about the interrelation between debt and economic growth, this is not an easy relation. It's neither the case, as some authors from the US, Ken Rogoff and Carmen Reinhardt proposed, that there is a negative relation of debt to GDP ratios to economic growth. There were mistakes in the calculation, but this is not a simple thing. And there's also not the easy Keynesian answer that you need to have higher deficits and higher debt in order to sustain growth. This is nothing else than a pure statistical calculation. Of course, government spending is always entering the GDP calculation with the costs that you have to incur as a government, which is not really increasing your growth, of course. What you want to have are, you have to support the long-run growth forces that you need in order to catch up. And therefore, it's very important to look at the structure of the fiscal system. I would always advocate reductions in government spending as the first consolidation strategy in order to reduce debt. And in the case of taxes, ask what is the structure of the tax system that could finally be changed such that we get a more efficient system, which is not necessarily meaning a higher fiscal burden for the population or for society. But this is only the general remark I could make here. It depends on the different countries. So in the Italian and French case, I would always argue only to cut spending, not to change taxes, not to increase them. In the case of Greece, it's a different situation. So for example, when you think about the basic allowance that you have in the income tax, this is one of the highest compared to the average income that you observe in Greece. And
structural reform in that sense is meaning to have a more modern income tax, reduce the basic allowance to more moderate levels. Similarly, when you think about the pension system, when you hope to solve social problems in society only with this one social security system, the pension, it's not targeted enough. So a structural reform here means you reduce the generosity of the pension system on the one side and create other social systems on the other side that are more targeted. Okay. I think these are the remarks I wanted Thank to you. Make regarding Thank you, that Professor. Of course, we're going to talk about all these issues after the Q&A. Sorry, because our time is pressing us. Κύριε Υφυπουργέ, βεβαίως ακούσαμε για structural reforms, σε όλα τα επίπεδα και στα pension systems και στο taxation system και στο government spending και ακούσαμε βεβαίως αυτό το οποίο να το κρατήσουμε είναι unleash the market forces. Mm-hmm. Θα μπορούσαμε να έχουμε τη δική σας τοποθέτηση, αν μπορούμε να είναι και αυτοί ολιγόλεπτοι για να έχουμε λίγο χρόνο να κουβεντιάσουμε. Είχα γράψει κάποια πράγματα. Θα το κάνουμε, δεν ξέρω αν θέλετε να τα... Όχι. Να πάμε κατευθείαν. Αν μπορείτε, 5 λεπτά. Σε 5 λεπτά. Κοιτάξτε, όσον αφορά, πρέπει να δούμε το εξής, ότι μέσα σε βάθος χρόνου γίνεται μια συζήτηση όσον αφορά τις μεταρρυθμίσεις, αλλά θεωρώ ότι είναι μια συζήτηση η οποία γίνεται τις τελευταίες 4 δεκαετίες. Στις συζητήσεις οι οποίες γίνονταν πριν την ένταξη της χώρας στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα, πάντοτε μιλάγαμε για διαρθρωτικά προβλήματα και για μια αλλαγή του μοντέλου παραγωγής, όπως είπε και πριν κατά την πρόεδρο της κυβέρνησης. Θυμίζω όμως ότι τελικά αυτό δεν έγινε ποτέ. Άρα, ζήσαμε τα καλά της πρώτης περίοδου, όταν μπήκαμε στο ευρώ, τα χαμηλά επιτόκια, άρα είχαμε μια αύξηση της εισρωής κεφαλαίων, αλλά δεν προχωρήσαμε ταυτόχρονα στις απαραίτητες αλλαγές προκειμένου να αλλάξουμε το παραγωγικό μας μοντέλο. Επομένως, τώρα αυτή τη στιγμή συζητάμε το τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Οι μεταρρυθμίσεις, θα συμφωνήσω με τον κύριο Φέλντ, είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Αλλά και το θέμα του χρέους και το θέμα των πλεονασμάτων είναι εξίσου σημαντικό. Η ελληνική οικονομία αυτή τη στιγμή, χωρίς την αλλαγή του παραγωγικού της μοντέλου, δεν είναι εις θέση να παράξει τόσο υψηλά επιτόκια για τόσο μεγάλα χρονικά διαστήματα που συζητούνται. Είναι εις θέση να παράξει υψηλά πλεονάσματα όταν θα έχουμε αυτή την πραγματική αλλαγή την οποία συζητάμε και την οποία επιδιώκουμε. Δεύτερον, η επίλυση του θέματος του χρέους είναι για μένα μια επίλυση μιας ιστορικής εκκρεμότητας και η επίλυση του θέματος του χρέους θα είναι μια επιτυχία όχι μόνο για την Ελλάδα, ως σύνολο, αλλά και για την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτή είναι η θέση όλων μας. Επομένως, ναι, μεταρρυθμίσεις και πρέπει να συνεχίσουμε τις μεταρρυθμίσεις και μετά τη λήξη του τρέχοντος προγράμματος. Διότι, όπως είπε πριν και ο Αντιπρόεδρος και το εννόησε με εμφατικό τρόπο θεωρώ, πρέπει να συζητήσουμε επιτέλους για το μέλλον της Ελλάδας και τι θέλουμε ως χώρα στην, ας τη χαρακτηρίσω, μεταμνημονιακή εποχή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να συζητήσουμε για το μέλλον της Ελλάδας στη μεταμνημονιακή εποχή. Ποιοι θέλουμε να είμαστε, πώς θέλουμε να λειτουργήσουμε, ποιος είναι ο ρόλος μας και ποιο είναι το μερίδιό μας σε αυτό το παγκόσμιο καταμερισμό που γίνεται. Και αυτό πρέπει να είναι ένα εθνικό σχέδιο, το οποίο προαπαιτεί να έχουμε και ένα ελάχιστο επίπεδο συνεννόησης σε πολιτικό επίπεδο μεταξύ μας. Σε διαφορετική περίπτωση, θα έχουμε συνεχώς κορώνες κυβέρνηση, αξιωματική αντιπολίτευση, ανεξάρτητα ποιος έχει τον κάθε ρόλο, τη στιγμή που τα πράγματα και τη στιγμή που το μέλλον είναι κρίσιμο, τη στιγμή που έχουμε να αντιμετωπίσουμε σημαντικές προκλήσεις. Ας δούμε τι γίνεται αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη. Στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια έχουμε σχοινές από τα προσεχώς, από τα μελλοντικά, τα οποία γίνονται στην Ευρώπη. Δημογραφική πρόκληση. Αναπτυξιακή πρόκληση. Είχαμε τραπεζικά προβλήματα. Πρόβλημα ανταγωνιστικότητας.
πρόβλημα δημοσιονομικό, προσφυγική κρίση. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να προβληματίσει την Ευρώπη. Βλέπουμε τι γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή η κεντρική εικόνα που βγαίνει από τις Ηνωμένες Πολιτείες είναι μία εικόνα προστατευτισμού τη στιγμή που συζητάμε για παγκοσμιοποίηση. Βλέπουμε ότι οι εξελίξεις και αυτοί που καθοδηγούν τις εξελίξεις πλέον στο παγκόσμιο καπιταλιστικό σύστημα, το πούμε έτσι, πλέον μετατοπίζονται ανατολικά. Μιλάμε για την Ινδία, μιλάμε για την Κίνα, που αποκτούν έναν άλλο ρόλο. Αυτά πρέπει να τα συζητήσουμε επίσης σε ένα ευρωπαϊκό πλαίσιο. Πρέπει να βρούμε κοινές λύσεις. Δηλαδή, το πρόβλημα του χρέους δεν είναι μόνο ελληνικό. Είπαμε για την Ιταλία πριν. Έχει ένα υψηλό χρέος. Τι θα γίνει σε αυτές τις περιπτώσεις? Υπάρχουν λύσεις, ρωτάω εγώ. Σαφώς υπάρχουν λύσεις. Και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα μπορεί να παίξει ρόλο. Και ο Ευρωπαϊκό και ο ESM μπορεί να παίξει ένα σημαντικό ρόλο. Άρα οι κοινές λύσεις θα βοηθούν στην επίλυση των προβλημάτων. Δεύτερο και πολύ σημαντικό. Υπάρχει ένα ερώτημα. Ανάπτυξη έχουμε, αν έχουμε και χρέος. Υπάρχουν και μελέτες και θεωρητικές μελέτες οι οποίες έχουν γίνει, οι οποίες αποδεικνύουν ότι από ένα επίπεδο χρέους και πάνω, και κυρίως όσον αφορά την εξυπηρέτηση του χρέους, αυτό καθίσταται επιβλαβές για την ανάπτυξη. Στην ελληνική περίπτωση αυτό το έχουμε. Άρα η διαχείριση του χρέους που πρέπει να γίνει από εδώ και πέρα, πρέπει να γίνει με έναν τέτοιον τρόπο που να σέβεται καταρχάς τους ευρωπαϊκούς κανόνες, να σέβεται τις ισορροπίες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Τρίτον, αν θέλετε, να σέβονται και τους κανόνες της αγοράς. Και εδώ μιλάω και με ένα προηγούμενο καπέλο, γιατί προέρχομαι από αυτό το χώρο, αλλά ξέρω και πώς σκέφτονται και πώς λειτουργούν οι αγορές. Χωρίς αυτά τα, ας πούμε, προαπαιτούμενα, δεν μπορούμε να έχουμε μία λύση πραγματική, η οποία θα κάνει στο περιθώριο το θέμα του χρέους, θα λύσει το θέμα του χρέους και πλέον θα ασχοληθούμε με την ανάπτυξη. Αλλά ανάπτυξη χωρίς να συνεχίσουμε τις μεταρρυθμίσεις, οι οποίες και στο παρόν πρόγραμμα υπάρχουν μεταρρυθμίσεις οι οποίες είναι απαραίτητες και ήταν απαραίτητες. Και στη διαπραγμάτευση που κάναμε εμείς το 2015, έτσι, επειδή συμμετείχα από την πρώτη μέρα, βάλαμε και πάρα πολλά πράγματα δικά μας, ας το πω έτσι. Το οποίο συμφώνησαν και οι θεσμοί, και αυτό είναι πώς εμφανίζεις, πώς προετοιμάζεις, πώς τεκμηριώνεις τις θέσεις σου. Και αυτά μπορούν να γίνουν. Τελειώνω, λοιπόν, να πάμε και στις ερωτήσεις. Αυτά ήθελα να πω τάχει. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Υφυπουργέ. Αναφέρατε βέβαια που είπε ο Προφέσορ Φέλντ για την Ιταλία, βεβαίως είπε και για την Ισπανία, η οποία έκανε άμεσα τα structural reforms τα οποία χρειαζόταν και ο δρόμος ήταν πολύ πιο ομαλότερος από ό,τι είναι στην Ελλάδα, τον οποίο νομίζω ψάχνουμε ακόμη. Τώρα να προσθέσω και κάτι στη συζήτησή μας, κύριε Υφυπουργέ, το οποίο μπορεί να έχει σχέση με την επίτευξη αναπτυξιακής πορείας και αναφέρομαι στο ιδιωτικό χρέος. Όπως είναι οι ληξιπρόθεσμες οφειλές σε εφορία, τα ασφαλιστικά ταμεία, τα κόκκινα δάνεια ή απλήρωτες συναλλαγές μεταξύ ιδιωτών. Και ενώ τα φώτα λοιπόν της δημοσιότητας και το ενδιαφέρον όλων στρέφεται στο δημόσιο χρέος, αυτό το ιδιωτικό χρέος παίρνει όλο και μεγαλύτερες διαστάσεις. Δεν θα αποτελέσει αυτό ένα φαινόμενο, ένα τεράστιο φαινόμενο και τεράστιο εμπόδιο στην προσπάθεια για την ανάκαμψη της χώρας, της πατρίδας μας? Συμφωνώ απολύτως μαζί σας και θα πω το εξής, ότι... Και τι θα κάνουμε για αυτό το φαινόμενο? Όταν συζητάγαμε και με τους θεσμούς και όσο συζητάμε και τώρα συζητάμε, δηλαδή και σήμερα θα έχουμε κουβέντα και αύριο θα έχουμε κουβέντα στην οποία συμμετάσχω, υπάρχει ενδιαφέρον και από τη δική του την πλευρά, για να λέμε τα πράγματα ως έχουν, για τη διαχείριση του ιδιωτικού χρέους. Ο εξοδικαστικός συμβιβασμός είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι το πώς θα διαχειριστούμε το συσσωρευμένο ιδιωτικό χρέος, πώς θα το αντιμετωπίσουμε, πώς θα βρούμε πραγματικά ποιες επιχειρήσεις είναι βιώσιμες και να δώσουμε λύσεις βιωσιμότητας για αυτές. Το ίδιο κάνουμε και για το θέμα των ιδιωτών, γιατί στον εξοδικαστικό είναι τα νομικά πρόσωπα, το οποίο επίσης αναζητούμε λύσεις για το συσσωρευμένο ιδιωτικό χρέος, προκειμένου αυτό να μειωθεί. Εδώ
Πρέπει να πούμε το εξής, γι' αυτό έλεγα για μεταρρυθμίσεις που ήταν απαραίτητες. Στο τραπεζικό σύστημα ολοκληρώνουμε και με τον εξοδικαστικό συμβιβασμό όλο το πακέτο, να το πω έτσι, που αφοράνε τη διαχείριση και τον κόκκινο δανείο. Και εδώ πρέπει να πω ότι και οι τράπεζες και η Τράπεζα της Ελλάδος και εμείς σε μια πολύ καλή συνεργασία επιδιώκουμε συνεχώς να βρούμε νέες λύσεις. Άρα το θέμα του ιδιωτικού χρέους είναι ψηλά στην ατζέντα τη δική μας και επίσης να πω το εξής, ότι είναι ψηλά και προβληματίζει και σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Χώρες οι οποίες δεν έχουν δημόσιο χρέος έχουν υψηλό ιδιωτικό χρέος. Θα φέρω το παράδειγμα της Ολλανδίας, που ναι, μεν αποπληρώνονται τα χρέη, ναι, μεν τα επίπεδα των κόκκινων δανείων είναι πάρα πολύ χαμηλά, αλλά το ύψος προβληματίζει και φοβίζει. Εδώ θέλω να πω και ένα τελευταίο, ότι πρέπει να δείξουμε κι εμείς ως πολιτικό σύστημα θάρρος. Τι εννοώ? Κάθε μήνα ανακοινώνονται τα ληξιπρόθεσμα χρέη προς το δημόσιο. Ένα δις πόσο είναι περίπου κάθε μήνα? Προσέξτε, τα μισά είναι πραγματικά χρέη, τα μισά είναι πρόστιμα για προσαυξήσεις, τα οποία το μεγαλύτερο κομμάτι είναι σε εταιρείες οι οποίες αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν. Και τι θα κάνετε για αυτό το φαινόμενο? Εδώ λοιπόν υπάρχει και μια κακή επικοινωνία που βγαίνει στον τύπο, στο διεθνή τύπο, ότι η Ελλάδα αυτή τη στιγμή το ιδιωτικό χρέος είναι 200%, πάνω από 100%, 120%. Διορθώστε τι. Προσέξτε, θα σου πω ένα παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή είχαν βάλει ένα πρόστιμο οι αρχές στην χρηματιστηριακή εταιρεία την Ακρόπολης. Προέρχομαι, σας είπα, από το χώρο. 5,5 δις. Δεν υπήρχε περίπτωση ποτέ να πληρωθεί. Με τα πρόστιμα της προσαυξής έχουμε πάει στα 8. Ο ιδιοκτήτης της εταιρείας αυτή τη στιγμή δεν είναι ανάμεσα μας, δεν είναι στη ζωή. Θα τα πάρουμε ποτέ αυτά τα χρήματα? Απάντηση: όχι. Θα τα ρυθμίσετε λοιπόν όλα αυτά? Δεν είναι το θέμα ρύθμιση, είναι ότι κάποια στιγμή πρέπει. Θα τα διαχειριστείτε. Ακριβώς, με γενναιότητα. Ναι. Με γενναιότητα να πούμε πόσα από αυτά τα χρήματα μπορείς να πάρεις και να τα πάρεις και να τα ρυθμίσεις με ένα τέτοιο τρόπο και χρέη προς το δημόσιο και τραπεζικά. Σε διαφορετική περίπτωση, συνεχώς θα έχουμε μια κακή επικοινωνία. Παλαιότερα ήμασταν εμείς της αξιωματικής αντιπολίτευσης, κατηγορούσαμε τότε την κυβέρνηση. Ναι. Σωστά. Πάλι. Πρέπει να δείξουμε γενναιότητα σε αυτά τα πράγματα. Okay, ευχαριστώ πολύ. Προφέσορ, η ερώτησή μου έχει δύο σκέλη. Η ερώτησή μου έχει δύο σκέλη. Το πρώτο σκέλος αναφέρεται σε ένα σχόλιο το οποίο θα ήθελα, σε αυτά που είπε ο κύριος Υφυπουργός σχετικά με την δυνατότητα της Ελλάδος να περάσει σε φάση ανάκαμψης, ιδιαίτερα κάτω από τις σημερινές δύσκολες οικονομικές συγκυρίες. Και το δεύτερο σκέλος είναι αν τελικά εσείς προσωπικά θεωρείτε το υψηλό χρέος στην Ελλάδα ή σε μία χώρα, αν μπορεί τελικά να μην επηρεάζει απαραίτητα την αναπτυξιακή δυναμική της οικονομίας. Και το λέω αυτό γιατί βλέπουμε το φαινόμενο στην Ελλάδα, ενώ στο κομμάτι του δημοσίου χρέους οι πιστωτές δεν είναι και τόσο ξεκάθαροι στο τι θα γίνει και πώς θα το διαχειριστούν. Τελικά βλέπουμε να σταθεροποιείται σε έναν βαθμό η χώρα μας και μάλιστα πρόβλεψη για ανάπτυξη περίπου 2,5% του ΑΕΠ το 2017. Αυτή είναι η πρόβλεψη. Παρακαλώ πολύ το σχόλιο σας. Αν μπορείτε να είστε σύντομος, γιατί ο χρόνος πιέζει. Thank you. Yeah, thank you very much for your questions. First of all, regarding the recovery, I think that what you have seen in the economic growth in Greece in the last couple of years has now come to a bottom or a halt. So there is going to be a further recovery in this year and in the next year if there are no further economic shocks to this Greek economy. So it's very important that the investors have sufficient certainty, sufficient security to stability to come up with the possible gains they would like to reach with their investments. That's very important for them. So the constancy of economic policy under the memorandum is important. Going down this road of reforms that I mentioned before is important to trigger the additional growth. And then we can also see positive surprises, perhaps. So in the case of Spain, everybody was underestimating the growth performance that we've seen in 2015, 16, 17. The development was much, much better than thought before. And something similar could happen to Greece if there is the constancy of economic policy that I just mentioned.
The other question is, how about the debt to GDP ratio? In particular, the public debt situation is affecting growth negatively when there is a high debt to GDP ratio, because everybody can expect that the government finally wants to refinance itself via higher taxes. And when you are facing the potential of tax increases in the future, this is reducing expected profits and therefore also the rate of returns you can get on your own private investment. This is a simple calculation. And in that regard, it is hampering economic growth. In the case of private debt, it depends on for what you are using the loans you are taking as a private investor. If the investment project is worth the loans you are taking, it's fine. So the level of private debt as such doesn't tell much. But if there are bad loans, non-performing loans in the banking system, you have to reduce them, write them off, and then refinance and recapitalize the banks. That's the thing that's necessary. And when you compare that across the different EU countries, again, not only take the Greek situation, we see some countries like the Netherlands that you've mentioned, they have a high private debt level, but they have much lower non-performing loans than you observe, say, in Italy or in Greece. So this is something that must be taken up as well and must be solved. Okay. Μου δώσατε μία πάσα πολύ σύντομα να σας ρωτήσω το εξής, ότι γνωρίζουν πολύ καλά ότι σήμερα η χώρα μας ασκεί μία περιοριστική δημοσιονομική πολιτική, και από ό,τι ζητούν και οι εταίροι δανειστές μας, αυτό για να συνεχιστεί και πάρα πολλά χρόνια. Θεωρείτε ότι on the long run, μακροπρόθεσμα, αυτό δεν θα επηρεάσει την οικονομία, αντέχει δηλαδή η ελληνική οικονομία την περιοριστική δημοσιονομική πολιτική? Και για να το προσθέσω διαφορετικά, γιατί να μην ασκήσει η χώρα μας μια επεκτατική δημοσιονομική πολιτική, έτσι ώστε αυτή να δώσει το boost στην ανάκαμψη και μέσω της ανάκαμψης να δημιουργηθούν όλα αυτά τα πρωτογενή πλεονάσματα και να μειωθεί το χρέος? Well, an additional fiscal stimulus, given the high debt-to-GDP ratio, will not trigger economic growth. If you already have such high debt-to-GDP ratios, you can spend and spend and spend, and there will not be any additional impact on economic growth. So what I was just saying before in my remark is the structure of fiscal policy here plays a role. You should have the expectation of investors in that country that the tax burden for their investment is not increasing further. That's important to note. It is regarding the investment of private investors, not necessarily the tax burden on the general population. So when you are thinking about the structure of the tax system, there must, or it would be useful to have a reduction in the tax, in the effective tax rate of firms, of companies, whereas you can change structurally the income tax, as I said before, with a decrease of the basic allowance and so on, without such necessarily adverse effects. And on the other side, if spending is already very high, and we have figures of public employment compared across European Union countries, still public employment increase is relatively high. So it will not help to hire further personnel. If you are already on the upper end of the scale. And I also think that you have to look at the different consumption spending and different investment spending measures. As such, you cannot simply say consumption spending or investment spending is good or is bad. You have to look at the particular measures. Is this really useful to do or not? If the government does what it should, then it helps to trigger economic growth. Μια ερώτηση, η οποία θέλω μια απάντηση ξεκάθαρη. Τελικά το χρέος είναι βιώσιμο ή δεν είναι βιώσιμο στη σημερινή του μορφή? Και αν δεν είναι βιώσιμο, θα μπορούσα να έχω ένα σύντομο σχόλιο τι πρέπει να γίνει στο χρέος για να είναι βιώσιμο? Και το λέω σαν παράδειγμα, γιατί και αρχικά η κυβέρνηση έλεγε ότι δεν είναι βιώσιμο και επιζητούσε ένα haircut ονομαστικό. Και το Δουνουτού είναι, ξέρετε, πότε λέει ότι αρχικά έλεγε δεν είναι βιώσιμο, τώρα το έχει γυρίσει κάπως και λέει είναι βιώσιμο, αλλά με παροδοχές το 3,5% πλεονεσμάτων και όλα αυτά τα σημαντικά. Θα μπορούσα να έχω μια περιεκτική απάντηση, παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, όσον αφορά το θέμα του χρέους,
η πραγματικότητα λέει το εξής. Ένα χρέος δεν είναι βιώσιμο όταν δεν μπορεί να το εξυπηρετήσει. Υπάρχουν χώρες, θα σας πω το παράδειγμα της Ιαπωνίας, που αυτή τη στιγμή είναι στα 200% χρέος προς ΑΕΠ, το οποίο το εξυπηρετεί και το refinance cost είναι πολύ χαμηλό. Άρα το ζήτημα είναι το αν μπορεί να το εξυπηρετήσει ή όχι. Δεύτερον, μία πηγή της εξυπηρέτησης του χρέους είναι το πρωτογενές πλεώνασμα. Άρα είναι το ζήτημα πώς το παράγεις το πρωτογενές πλεώνασμα, αυτό που έλεγα πριν. Αν το παράξεις ακολουθώντας το μοντέλο του παρελθόντος, και εδώ θα συμφωνήσω ότι πάλι θα έχουμε κατανάλωση εισαγόμενων προϊόντων με δανεικά, θα ξανασυζητάμε το ίδιο πράγμα στο 15ο Delphi Forum σε λίγα χρόνια. Άρα πρέπει εδώ να αλλάξουμε το παραγωγικό μοντέλο και να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις της ανάπτυξης και της προσέλκυσης επενδύσεων, που σημαίνει αυτό που είπα αρχικά, ότι συνεχίζει μεταρρυθμίσει σε πάρα πολλούς τομείς, όχι μόνο οικονομικούς. Κανένας δεν συζητάει, παραδείγματος χάρη, ότι αυτή τη στιγμή θέλουμε ένα άλλο μοντέλο παιδείας. Παιδεία που πρέπει να ακολουθήσει και τις τάσεις της διεθνής, τις εξελίξεις, το ανθρώπινο κεφάλαιο που έχουμε αυτή τη στιγμή, τα δημογραφικά χαρακτηριστικά. Πρέπει να συζητήσουμε και αυτά τα πράγματα, δεν είναι μόνο οικονομικά τα πράγματα. Okay. Άρα, για να κλείσω και δώστε μου 30 δευτερόλεπτα όσον αφορά το χρέος. Οι ρυθμίσεις οι οποίες μπορούν να γίνουν αυτή τη στιγμή, γι' αυτό που είπα πριν ότι πρέπει να σεβαστούμε και τους κανόνες και τις ισορροπίες που υπάρχουν στο πανευρωπαϊκό επίπεδο, ουσιαστικά μιλάμε για την επιμήκυση της λήξεως του χρέους, που αν το δούμε μετά σε μια άσκηση τεχνική, αριθμητική, μαθηματική, θα διαπιστώσουμε ότι μπορείς να δημιουργήσεις ανάλογα με την επιμήκυση διαφορετικά και πιο ομαλά δημοσιονομικά μονοπάτια από κάποια άλλα. Άρα, η επιμήκυνση είναι η λύση αυτή τη στιγμή. Όσο μεγαλύτερη η επιμήκυνση θα είναι, τόσο διαφορετικό και τόσο πιο ομαλό θα είναι το δημοσιονομικό μονοπάτι. Μην ανακαλύπτουμε ξαφνικά πράγματα τα οποία ισχύουν σε όλο τον κόσμο. Okay, ευχαριστώ. Please, I would like your answer very shortly, and I have another question. The previous speaker, Mr. Dragasakis, the Antiprodeus, is very interesting. He said about the, in order for the could you, yeah, okay, much. Η αξιολόγηση, υπάρχουν ορισμένες κυβερνήσεις και θέλω την απάντηση αν και δική σας κυβέρνηση είναι σε αυτό που ο κ. Δραγασάκης φωτογράφησε, είναι ότι επιθυμούν να κλείσει αξιολόγηση με το ΔΝΤ, αλλά δεν θέλουν τα μέτρα που προτείνει το ΔΝΤ. Το σχόλιο σας επ' αυτού και στην προηγούμενη ερώτηση αν είναι βιώσιμο το χρέος ή δεν είναι βιώσιμο το χρέος. Ευχαριστώ πολύ. So first about regarding sustainability, if you are assuming the growth rates that the IMF is assuming or has assumed until recently in its calculations, it's difficult to come up with sustainability. If you are, well, it's difficult because then you would need a primary surplus of 3.5% in the next 20 years, which is something no country in the world has realized up to then. Perhaps Greece could pose a good example, but let's be a bit more realistic about that. But if you are assuming or if you are able to realize a higher economic growth rate, then it is sustainable. So the formula is simply, you should be able to increase economic growth, but not with expansionary fiscal policies, but with the right reforms to unleash market forces. That was my message before. I think that's the important thing. The other thing regarding the IMF is, well, there are two elements of that. On the one side, usually countries want to have the IMF in, get the money, but don't want to have the reforms. That's one side of it. The other side of it is regarding the creditors. They want to have the IMF in because the IMF has a good experience in shaping the reform process and also be able to ensure that the program is on track or remains on track. Therefore, the IMF is very important. On the other hand, some of the requirements that the IMF poses doesn't fit their own ideas and expectations.
And as I said, the discussions in the Eurozone regarding the creditors is mainly to what extent is Greece able to come up with a better economic performance such that the public debt to GDP ratio can decline afterwards. And given the reprofiling we had in 2012, EU partners have done their share, as I think, in order to have this debt sustainability. Interest rates are pretty low, maturity is very long in these loans. And on the other side, European law is forbidding a haircut. It's not able to do, we are not able to do that. So either you are again breaching the European, you have a breach of European law, you are breaking the European law, or you are coming up with Time is up. You are coming up with the measures that are necessary. Thank you. I think that's the discussion we are in. Thank you very much. Να μου επιτρέψουν οι διοργανωτές μια ερώτηση από το κοινό, παρακαλώ, γιατί νομίζω ξεκίνησε το ρολόι από τις 34 λεπτά. Ναι. Αν υπάρχει μια ερώτηση, παρακαλώ πολύ. Θα μπορούσαμε να... Α, το μικρόφωνο, παρακαλώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Αν μπορείτε... Ναι, βεβαίως. Βρισκόμαστε σε καθεστώς ιστορικά χαμηλών επιτοκίων. Και θα έλεγα ότι ακόμα και αν πάμε καλά στις διαρθρωτικές ενέργειες, ελοχεύει ο κίνδυνος εάν το μέσο σταθμικό επιτόκιο, που τώρα είναι 1,7%, γυρίσει πίσω στο 4,7%, δηλαδή 3 μονάδες, τα επόμενα χρόνια, ό,τι και να κάνουμε, το πρόγραμμα της Ελλάδος να καταστραφεί. 3% στα 300 δις είναι 9 δις. Άρα, δεν θα πρέπει να κάνουμε ό,τι πρέπει ώστε να κλειδώσουμε αυτά τα επιτόκια. Σας λέω ότι το Μεξικό εξέδωσε πριν 2 χρόνια εκατονταετές ομόλογο σε ευρώ, εκατονταετές, λύγει το 2115 σε χαμηλά επιτόκια. Εκατονταετές ομόλογο και πουλήθηκε όλο. Ευχαριστώ πολύ. Just a brief remark on that. Higher interest rates will, of course, affect private investors, but it will not have a strong effect on public debt, because given the program, there is already a kind of freeze of low interest rates, because the conditions of this program are pretty favorable to Greece. And therefore, you can continue then. And in that regard, and also look at the other debt obligations you have from the previous programs, and the reprofiling that took place there, the interest rate conditions are pretty favorable. So I would not expect the interest rate increases that we are going to observe in the next couple of months to have such a disastrous effect on Greece. Thank you. Παρακαλώ πολύ, παρακαλώ πολύ, δεν έχουμε χρόνο. Να προσθέσω κάτι, ότι σε αυτό ένας από τους λόγους που το χρέος ανεβαίνει είναι και το χρέος είναι το κόστος, συγγνώμη, αναχρηματοδότηση, άρα ισχύει αυτό που λέτε σε πολύ μεγάλο βαθμό. Στη συγκεκριμένη όμως περίπτωση, επειδή έχουμε χρέος από τους θεσμούς, θα έχετε διαπιστώσει πρώτον ότι είναι ιδιαίτερα χαμηλά τα επιτόκια. Δεύτερον, με τα βραχυπρόθεσμα μέτρα για το χρέος, ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι κλειδώθηκε. Άρα, αποκειμενόμενο επιτόκιο αυτή τη στιγμή είναι σταθερό. Αυτό λοιπόν, τα βραχυπρόθεσμα μέτρα για το χρέος, τα οποία δυστυχώς δεν επικοινωνήθηκαν για να τα καταλάβουν ακόμα και οι επενδυτές, οι Έλληνες επενδυτές καταρχάς, γιατί αυτούς πρέπει πρώτα να πείσεις, να εμπιστευτούν τις προοπτικές της χώρας και να επενδύσουν, και σε δεύτερο χρόνο θα πείσεις τους παίκτες του εξωτερικού να έρθουν. Ευχαριστούμε πολύ. Άρα έχουμε αυτή τη στιγμή μέτρα για το χρέος τα οποία έχουν πάρθει, που είναι σε καλή κατεύθυνση. Υπολείπονται τα μεσοπρόθεσμα και τα μακροπρόθεσμα και αυτά συζητάμε με τους Ευρωπαίους εταίρους, ούτως ώστε να κλείσει και αυτό και να λυθεί αυτό που είπα νωρίτερα, η εκκρεμότητα του δημόσιου χρέους για την ελληνική οικονομία. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Υπουργέ. Ένα θερμό χειροκρότημα, νομίζω. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, συγγνώμη. Θα μπορούσαμε να συζητάμε μέχρι το βράδυ.